Επίσης Κωνσταντέλου σας χαιρετίζει, καθώς και να ευχαριστήσουμε τον Κώστα το Φαρσεδάκη για την πολύτιμη συνεργασία του. Να πούμε ότι πρέπει να διαβάζουμε, οφείλουμε κάτι τέτοιο να κάνουμε στον εαυτό μας για την ψυχική μας υγεία. Γι' αυτό εμείς σας προτείνουμε τις εκδόσεις Σταμούλη, Άθος και Άθος Παιδικά. Εξαιρετικά βιβλία. www.σταμούλης.gr για νέους τίτλους. Μεγάλη γιορτή σήμερα των τριών ιεραρχών. Και θα μιλήσουμε για τους τρεις ιεράρχες στη συνέχεια. Θα υπάρξει και μια συνομιλία μας με έναν άνθρωπο των γραμμάτων, ο οποίος θα μας μιλήσει για τους τρεις ιεράρχες, τον κύριο Κώστα Γανώτη. Ευχαριστίες πολλές τη Μαρία την Αργυράκη, την ακροάτριά μας, που χρόνια μας υποστηρίζει. Πολλές πολλές ευχές και στην Ελένη της Γιώγα. Εξαιρετική φίλη. Στο σύλλογο του Αγίου Κοσμάτου Ετωλού, που μας ακούτε εκεί, να είστε καλά πάντοτε. Τηλεφώνημα καθημερινό από την κυρία Μαρούλη. Ακόμη δεν αρχίσαμε, πολύ το εκτιμούμε. Ευχαριστούμε, κυρία Μαρούλη. Πρωτότατος Μητροπολίτης Μόρφου μιλά για τους τρεις ιεράρχες και λέει: το να μιλά κανείς για τους τρεις ιεράρχες είναι εγχείρημα δύσκολο, καθότι οι τρεις αυτοί μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας, παρόλο που μας κληροδότησαν ένα λόγο γεμάτο φως, ήταν πρωτίστως άνθρωποι των έργων. Πραγμάτωσαν εδώ στη γη την εν Χριστώ ζωή με τα έργα και τη βιωτή τους, αφιερώνοντας όλες τους τις δυνάμεις, ψυχικές και σωματικές, στη διακονία της Εκκλησίας και του λαού του Θεού. Τα μεγάλα χαρίσματα που έλαβαν δωρεάν από το Θεό τα έδωσαν με τη σειρά τους στον κόσμο, δοξάζοντας έτσι εκείνον που τους τα έδωσε και ανακουφίζοντας και στηρίζοντας τους ανθρώπους. Μεγάλοι, Άγιοι. Και βέβαια εμείς, φίλοι μας, τους ξέρουμε από την Εκκλησία μας και παρακολουθούμε. Δυστυχώς τα νέα μας παιδιά, οι μαθητές που τόσο πολύ τους έχουν ανάγκη, δεν τους δίνονται όπως πρέπει να τους δοθούν. Γι' αυτό λίγα λόγια σήμερα και ό,τι μπορούμε να πούμε και στα παιδιά μας, ό,τι μπορούν να ακούσουν. Και εμείς να θυμηθούμε. Συνεχίζει ο Μητροπολίτης Μόρφου, σπάνια συναντάμε ακόμα και σε αγιασμένους ανθρώπους τέτοιο φρόνημα και τέτοιο πλούτο χαρισμάτων. Όπως πολύ ορθά σημειώνουν οι μελετητές του Μεγάλου Βασιλείου, του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου και του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου, η πολυσχηδής προσωπικότητά τους συγκέντρωνε και συνδύαζε θαυμαστές ικανότητες, διαποτισμένες από αγιότητα, ασκητικότητα, θεολογία, ακαδημαϊκή γνώση, κοινωνική ευαισθησία, ποιμαντική μέρημνα, συγγραφικό ταλέντο και διοικητική μέρημνα. Άλλωστε, δεν είναι τυχαίο που ο υμνοδός της Εκκλησίας τους ονομάζει «Μεγίστους φωστήρας της Τρισιλίου Θεότητος και αλλού του Χριστού μας το στόμα». Επομένως θα μιλήσουμε για τους τρεις αυτούς μεγάλους πατέρες της Εκκλησίας μας, έχοντας κατά νου ότι έβαλαν τα θεμέλια για την ορθή λατρεία του Τριαδικού Θεού. Τρεις ιεράρχες έβλεπαν ότι την εποχή που έζησαν η αρχαιοελληνική παράδοση ήταν ζώσα πραγματική, όχι μόνο για τους ειδωλολάτρες αλλά και για πολλούς χριστιανούς που αισθάνονταν κληρονόμοι των δύο πολιτισμών, του ελληνικού και του χριστιανικού, και ήθελαν να παραλάβουν από τον ελληνισμό ένα περίλαμπρο ένδυμα και από τον χριστιανισμό μια υψηλή θρησκευτική διδασκαλία. Μέσα σε αυτή την ατμόσφαιρα οι πατέρες αυτοί, και ειδικά ο Μέγας Βασίλειος,
προσέφεραν το μέτρο της διακρίσεως που προέτρεπε μεν τους χριστιανούς να σπουδάζουν τη φιλοσοφία, τις επιστήμες, αλλά να προφυλάγονται από την κενή απάτη των ειδώλων, έχοντας για οδηγό τους την αποκάλυψη της εν Χριστώ αλήθειας. Η φιλοσοφία μπορούσε να είναι ένα όργανο επεξεργασίας και διατύπωσης των θεολογικών αντιλήψεων, αλλά το ζητούμενο ήταν η διατήρηση της σχέσης με τον ένα και μόνο Θεό. Οι τρεις ιεράρχες δεν έπαιρναν, όπως πολλοί πιστεύουν, ό,τι τους άρεσε από την αρχαία γραμματεία για να το προσαρμόσουν στη χριστιανική πίστη. Ούτε και συνέχισαν το έργο μερικών απολογητών που υποστήριζαν ότι κάποια αρχαία κείμενα προετοίμαζαν την έλευση του Χριστού. Αντίθετα, έχοντας ξεκάθαρη άποψη, αντιμετώπισαν τον αρχαίο κόσμο στο σύνολό του και έχοντας ως αφετηρία τον βαθύ συγκλονισμό που ένιωθαν οι Έλληνες απέναντι στο απρόβλεπτο της ζωής, το οποίο τους ενέπνεε την αίσθηση της τραγωδίας, αντιπρότειναν στην εποχή τους ως λύση το απέραντο έλεος του Θεού, ο οποίος σαρκώθηκε για να προσλάβει τη ζωή και να θεραπεύσει την ιστορία. Οι τρεις ιεράρχες είναι πρωτοπόροι, αφού σε μια εποχή συγκρούσεων και ταραχών είχαν το σθένος και την τόλμη να υποστηρίζουν και να επιμένουν ότι θα πρέπει να μορφώνονται όλοι ανεξαρτήτως τάξεως και όχι μόνο ανώτερες τάξεις του λαού. Κατάφεραν, λόγω της προσωπικότητάς τους, της μεγάλης μόρφωσης της ακαδημαϊκής και της ευρύτητας του πνεύματός τους, να καθορίσουν την παιδεία της εποχής τους. Έτσι στα σχολεία διδάσκονταν και αρχαιοελληνικά κείμενα και συγγραφείς όπως ο Όμηρος, η αρχαία τραγική, κωμωδίες του Αριστοφάνη. Είχαν καταλάβει οι άνθρωποι περί τίνος πρόκειται. Πολλοί ερευνητές συμφωνούν ότι τα κείμενα αυτά δεν θα σώζονταν εάν οι τρεις ιεράρχες δεν τα ενέτασαν στην εκπαίδευση. Και αν σήμερα θεωρούνται προστάτες της παιδείας και των γραμμάτων, είναι γιατί όχι μόνο διέσωσαν τα αρχαία γράμματα σε μια εποχή φανατισμού, αλλά γιατί η βαθιά πίστη τους τους επέτρεψε να είναι επιλεκτικοί, διακριτικοί και ανοιχτοί. Ανοιχτοί και κριτικοί προς κάθε κατεύθυνση. Γνώριζαν δηλαδή ότι η γνώση δεν αρκεί από μόνη της για να κατευθύνει τους νέους προς την οδό της αλήθειας. Επιθυμούσαν να διαμορφώσουν τους νέους με τρόπο ώστε να αναπτύξουν το δώρο της ελευθερίας που είχαν από το Θεό δημιουργικά και όχι φοβισμένα και καχύποπτα, γιατί μόνο έτσι θα μπορούσαν να αγαπήσουν πραγματικά τον Δημιουργό και τον άνθρωπο. Για τους τρεις ιεράρχες ο λόγος. Ευχαριστούμε όλους εσάς που τηλεφωνείτε. Πολλές ευχές στον Γιάννη το Ζανή. Πολλές ευχαριστίες και στην σύζυγό του, τη Γιαλένα. Να καλωσορίσουμε διακουστικά την αδελφή Πορφυρία που μας ακούει κάθε φορά. Να είστε καλά. Ξέρετε, είναι πολύ σημαντικό που οι τρεις ιεράρχες είδαν την παιδεία ως καλλιέργεια της ψυχής και κοινωνία με τον Θεό, ως διαμόρφωση καλών και ενάρετων χαρακτήρων και ομαλή ένταξή τους στην κοινωνία. Γιατί, όπως λέει αφοπλιστικά ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος, οι άνθρωποι πρέπει να ζουν ο ένας για τον άλλον και όλοι για όλους. Δεν είναι αυτό που λέει ο Νταρτανιάν
τους τρεις σωματοφύλακες ένας για όλους και όλοι για έναν. Το είχε πει, έτσι, ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος. Οι άνθρωποι πρέπει να ζουν ο ένας για τον άλλον και όλοι για όλους. Ξεπέραστο. Η κοινωνική ευαισθησία των τριών ιεραρχών είναι υποδειγματική και αξεπέραστη σε εύρος και δημιουργικότητα. Πρώτοι οι τρεις ιεράρχες τόνισαν ότι παράλληλα με την ασκητική και ησυχαστική ζωή θα έπρεπε να λειτουργεί και η διακονία προς τον συνάνθρωπό μας, δηλαδή η συμπαράσταση και η βοήθεια προς κάθε πάσχοντα, ανεξαρτήτως φυλής, χρώματος και θρησκείας. Είναι γνωστά τα οργανωμένα συσίτια του Μεγάλου Βασιλείου, στα οποία προσέρχονταν και Εβραίοι και Αριανοί, καθώς είναι γνωστή και η κριτική που ασκούσε στους τοκογλύφους και όσους εκμεταλλεύονταν τους ανθρώπους στη δουλειά. Ο Άγιος Γρηγόριος σημειώνει ότι κανένας δεν είναι εκφύσεως δούλος. Ανατρέπει τη σχετική άποψη τόσο του αρχαίου όσο και του Ιουδαϊκού κόσμου. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος παραχωρεί εκκλησία στους Γότφους για να τελούν τη λατρεία στη δική τους βαρβαρική γλώσσα. Όλα αυτά δείχνουν Αγίους που εφάρμοζαν στην πράξη και στην κυριολεξία τις εντολές του Χριστού. Δεν ήσαν χριστιανοί με το όνομα, αλλά με την ουσία. Η εποχή τους ήταν εποχή πολυπολιτισμικότητας, όπως τα λέγαμε σήμερα. Οι ίδιοι μαθήτευσαν σε εθνικούς και Ιουδαίους δασκάλους και έτσι από νωρίς αντιλήφθηκαν ότι η Εκκλησία του Χριστού είναι οικουμενική και ότι ο αληθινός Θεός έπρεπε να γίνει κατανοητός σε όλο τον κόσμο, όλους τους ανθρώπους, ανεξαρτήτως καταγωγής, θρησκείας, φύλου, χρώματος ή κοινωνικής θέσης. Το μήνυμα της Αναστάσεως, της νίκης κατά του θανάτου, έπρεπε να φτάσει σε κάθε γωνιά της γης. Η οικουμενικότητα των τριών ιεραρχών δεν έχει καμία σχέση με τη σημερινή παγκοσμιότητα που ισοπεδώνει τα πάντα, γιατί εκείνη ήταν θεμελιωμένη στην ελευθερία και το σεβασμό της διαφορετικότητας. Για τους τρεις ιεράρχες η οικουμενικότητα δεν ήταν σχήμα λόγου, αλλά πράξη καινοδιαθηκική. Ο πλαισίων είναι ο αδελφός μου, το άλλο μου μισό. Έτσι μπορούμε να πούμε χωρίς υπερβολή ότι οι τρεις ιεράρχες είναι αυτοί που ένωσαν την Ανατολή με τη Δύση και τον αρχαίο κόσμο με τον νέο κόσμο της χριστιανικής πίστης. Η σκέψη των τριών ιεραρχών αποτελεί σήμερα το κλειδί για την ελληνική παιδεία. Προσφέρει το οικουμενικό μήνυμα της αγάπης και της συνδιαλλαγής, αλλά και προβάλλει τον άνθρωπο ως κέντρο της δημιουργίας, που έχει την ευθύνη της διαχείρισης του κτιστού κόσμου, αλλά και τη δυνατότητα να συνομιλεί και να κοινωνεί με το Θεό ως πρόσωπο αναπανάληπτο και μοναδικό. Τεράστια συμβολή του Μεγάλου Βασιλείου και του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου στη Θεία Λατρεία, με τη διαμόρφωση του τυπικού της Θείας Λειτουργίας, που είναι το κορυφαίο λατρευτικό γεγονός των χριστιανών, το οποίο κορυφώνεται με την τέλεση της Θείας Ευχαριστίας. Χαιρετίζουμε όσους άνοιξαν τώρα το ραδιοφωνό τους, Πυραϊκή Εκκλησία ακούτε, στους 91,2 και σε άλλους βέβαια
Μεγακύκλου στον FM από τα συμμαχικά ραδιοφωνά μας. Ιντερνετικά μας ακούτε επίσης και με το δορυφόρο μας. Να είστε πάντα καλά. Κυρία Δήμητρα από Νέο Κόσμο, σας ευχαριστούμε για τις θερμές σας ευχές. Πολλές ευχές επίσης και σε εσάς, κυρία Ανδριάννα, από την Κόρινθου. Κυρία Τσιφάκη από Καλλίπολη, να είστε καλά για τα καλά σας λόγια. Και πολλούς χαιρετισμούς στην όμορφη Μήλο και τη συνεργάτηδά μας, την κυρία Κωνσταντινιάδου, την οποία περιμένουμε. 210-4118-602, 4118-640. Έχουμε συνδεθεί τηλεφωνικά με τον κύριο Κώστα Γανωτή, τον πολύ καλό συνεργάτη του ραδιοφωνικού μας σταθμού από την αρχή της λειτουργίας του, και γι' αυτό χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Πολλά τα θέματα για τα οποία ρωτάμε τον κύριο Κώστα Γανωτή. Σας καλωσορίζουμε και σήμερα στην εκπομπή μας, κύριε Κώστα. Και εγώ σας χαίρομαι που σας ακούω. Μιλάμε για τους τρεις ιεράρχες λοιπόν, και οι τρεις ιεράρχες, κύριε Γανωτή, είναι μια γιορτή που έχει καταντήσει σχολική. Και όταν λέμε καταντήσει, εννοούμε την χρησιμοποιούν παιδιά και γονείς και καθηγητές για να ξεκουραστούν. Αυτό όμως δεν είναι κάτι που δεν τιμά εμάς που πρέπει να γιορτάζουμε τους τρεις ιεράρχες. Βέβαια, τους τρεις ιεράρχες τους ετοίμησε ο Θεός και εμείς τιμούμαστε όταν τους αναφέρουμε και όταν τους μιμούμαστε. Και το ότι κατάντησε σχολική γιορτή, έτσι είχε άσχημα, όσο και αν είναι αλήθεια, πραγματικότητα, γιατί κάποτε το σχολείο ήταν η πηγή της χαράς της κοινότητας. Σας θυμίζω την τελευταία γιορτή της 28 Οκτωβρίου που στο χωριό της Καρπάθου που ήταν το σχολείο, εκείνο το ωραίο, το ξέρετε, και το πήραν το σχολείο αυτό και το κλείσανε, οι κάτοικοι του χωριού μαζευτήκανε στο σχολείο το κλεισμένο για να γιορτάσουν 23-8 Οκτωβρίου, αντλώντας αναμνήσεις από τις γιορτές των παιδιών τους. Αλλά το σχολείο λοιπόν θα πρέπει να το ανεβάσουμε εκεί που να μην λέμε ποτέ ότι κάτι καταντάει σχολικό, να λέμε κάτι αναδείχτηκε σχολικό, άρα είναι υπέροχο. Πού είμαστε μακριά από αυτά τα πράγματα. Οι τρεις ιεράρχες αυτό έκαναν. Έκαναν την παιδεία καμάρι και στολίδι της ζωής και χαρά των παιδιών που περίμεναν να ξημερώσει, να πάνε γρήγορα στο σχολείο να το απολαύσουν. Αυτή είναι η ευχή και η δική μας μαζί με τη δική σας. Τι ήταν το παλιό που παρέλαβαν και τι ήταν το καινούριο που έφεραν στη ζωή οι τρεις ιεράρχες? Παρέλαβαν έναν απελπισμένο κόσμο. Έναν κόσμο απελπισμένο στη ματαιότητα και ο οποίος μάλιστα είχε το μεγάλο προσόν να έχει συνείδηση ότι είναι γερασμένος και απελπισμένος. Με τον μύθο που λέει ότι όταν πήγαν στην Τρία να πολεμήσουν οι Αχαιοί, πολεμούσανε όχι για την ίδια την Ελένη που δεν ήταν στην Τρία, την είχαν αρπάξει λέει οι Θεοί, την είχαν πάει στην Αίγυπτο, αλλά για την ιδέα, για ένα ομοίωμα της Ελένης, όπως λέει ο Σεφέρης, για ένα άδειο που κάμισό της. Λοιπόν, έτσι και αυτοί κατάλαβαν και συμβόλησαν με αυτό το μύθο ότι όλη τους η πολιτιστική πορεία, όλους τους ο αγώνας και όλες τους οι δόξεις και διδάφνες τους ήταν μάταιες για ένα τίποτα, για μια φανταστική επιτυχία στη ζωή, για μια φανταστική ζωή. Και έρχονται οι τρεις ιεράρχες και λένε τελείωσαν τα φανταστικά, τώρα αρχίζουν τα αληθινά, και εγκαινίασαν μέσα στην παιδεία του έθνους μας, όχι του έθνους, έθνους τώρα εννοούμε όλο τον κόσμο πια, με την πλατιά ιδέα που του έδωσαν οι τρεις ιεράρχες, μέσα στην παιδεία του κόσμου υπάρχει κάτι το πάρα πολύ αληθινό και χειροπιαστό και είναι ο Χριστός.
πρωτοφανές πράγμα για την παγκόσμια ιστορία, η οποία πορεύονταν μέσα από μυθολογίες. Φέραν τον Χριστό και καταργήσαν ακόμα και αυτή την πλατωνική διάκριση μεταξύ ιδεατών και αισθητών, και είπανε τι θα πει αυτό που λέει ο Πλάτωνας, ότι τα ιδεατά μονάχα είναι καλά και αληθινά και όλα τα αισθητά είναι για πέταμα, είναι θνητά και άχρηστα. Ο Χριστός των τριών ιεραρχών και όλων των ιεραρχών και ολόκληρης της Εκκλησίας που συμβολίζεται με τους τρεις ιεράρχες πήρε αυτά τα πάντα ιδεατά, νοητά, αισθητά και όλα τα αγίασε και τα ανέστησε. Αυτή τη χαρά έδωσε στον κόσμο και γι' αυτό κληρονομήσαμε, και εσείς θα θυμάστε από τα παιδικά σας χρόνια, ότι η γιορτή των τριών ιεραρχών ήταν μια γιορτή χαράς. Όλοι περιμέναν να ξημερώσει για να χαρούν όπως τα μικρά παιδάκια όταν τους φορούν καινούργια ρούχα για να πάνε στη λαμπρή στην εκκλησία. Με αυτή τη χαρά τα υποδεχόμασταν τη γιορτή τους. Πώς αντιμετώπιζαν τους ειδωλολάτρες και έγανοτε οι τρεις ιεράρχες και τι έχει να πει αυτό στην εντός ημών ειδωλολατρία σήμερα? Αυτοί τους είχαν πατέρες και παππούδες τους ειδωλολάτρες. Δεν μπορούσαν να τους υποτιμήσουν. Υποτιμούσαν την ειδωλολατρία και την, η οποία είχε υποτιμηθεί ήδη από τους προγόνους τους. Αν ανοίξουμε και τον Όμηρο και τους άλλους συγγραφείς, ακόμα και τον Πλάτωνα, τους τραγικούς, θα δούμε ότι διαρκώς μέσα στα κείμενα αυτά, όσο και αν μιλούν για θρησκεία και για θεούς, ουσιαστικά έχουν τις πιο σκληρές, τις πιο έτσι, εκφραστικές απαξιώσεις της ειδωλολατρίας. Άρα λοιπόν αυτή την πεθαμένη ειδωλολατρία την ενταφιάζουν για να αναστηθεί σε χριστιανισμό. Οι γονείς τους και οι παππούδες τους κοιμήθηκαν κάποια μέρα ειδωλολάτρες και το πρωί ξύπνησαν χριστιανοί, γιατί μέσα τους άρχισε να λειτουργεί το μυστήριο της Ανάστασης, μέσα από τους λυγμούς και τους πόνους και τους θρήνους για την χαμένη ζωή τους μέσα στην ειδωλολατρία. Παράδειγμα και σύμβολο είναι ο Ιουλιανός ο Παραβάτης, φίλος και συμμαθητής των ιεραρχών, του βασιλείου, ο οποίος έκανε ένα μάτιον αγώνα για να ξαναφέρει την ειδωλολατρία. Έκανε μάρτυρες και τους βασάνισε φρικτά πολλούς και πέθανε δυστυχής πάνω σε μια μάχη στα νιάτα του τα πρώτα, αφού είχε δοκιμάσει την πικρία να τον αποδοκιμάζουν οι ίδιοι οι υπήκοοι του. Και είδαν ότι οι τρεις ιεράρχες πώς είδανε τα πράγματα, γενικά την παιδεία θα λέγαμε. Κοιτάξτε, είδανε τα πράγματα στην όψη του, στην πιο άθλια που μπορούσε να πάρει η ανθρωπότητα. Γιατί? Διότι θυμηθείτε ότι τρεις αιώνες μέχρι τους ιεράρχες μας και περισσότερο, όλος ο κόσμος εβασάνιζε, εξευτέλιζε, έβριζε, σκότωνε, έκαιγε χριστιανούς. Όταν ένας πολιτισμός προσπαθεί να σταθεί στη ζωή με μαρτύρια των αντιπάλων του, βασανιστήρια φρικτά, σημαίνει ότι είναι απελπισμένος τελείως από τα επιχειρήματά του και από την αυτοσυνειδησία του και ξέρει ότι δεν μπορεί πια να στήσει το κύρος του, ούτε να πιστέψει καν στον εαυτό του, αν δεν κάψει και δεν σκοτώσει και δεν βασανίσει τον αντίπαλό του. Έτσι λοιπόν είδαν έναν κόσμο σε μια ιστερία αντιχριστιανική που πρόδιδε την απελπισία του. Και άρχισε η Εκκλησία μας, μαζεύοντας τα θύματα όλου αυτού του κακού ειδωλολατρικού πολιτισμού. Τα θύματα ήταν οι φτωχοί, οι νηστικοί, τα παιδιά, τα εξουθενωμένα, οι δούλοι. Αυτά τα τζάτζαλα που λέει ο Νίτσε, όλα τα μάζεψε για να μπορεί να λέει ο Απόστολος Παύλος, είδατε λέει αδερφοί ότι δεν είμαστε πολύ ισχυροί, πολύ ένδοξοι, αλλά τα μωρά του κόσμου εξελέξατε ο Θεός. Αλλά δεν τα εξέλεξε από κάποιο νύκτο απλώς, αλλά τα εξέλεξε με την ηρωική προϋπόθεση να νικήσει τα ισχυρά.
ή να καταργήσει, λέει, τα ισχυρά. Αυτό το μήνυμα πήραν οι τρεις ιεράρχες και το μίλησαν τόσο ωραία, το είπαν με τόσο ωραίους λόγους, και δεν ξέρουμε ότι, δεν ξέρουμε κατά πόσον η καταδόκηση ήταν φιλετικά Έλληνες. Ούτε για τον Χρυσόστομο ξέρουμε βέβαια ότι ήταν Σύρος, όπως και οι άλλοι μεγαλύτεροι, ο μεγαλύτερος ποιητής του κόσμου, ο Δαμασκηνός, και ο άλλος ο Κοσμάς, ο παραδερφός του, που κάναν τα ωραιότερα ποίηματα της παγκόσμιας λογοτεχνίας και τα αληθινότερα. Όλοι αυτοί χρησιμοποίησαν σαν εργαλείο την ελληνική γλώσσα και της έδωσαν αξία, έτσι ώστε ο Βιλαμόβιτς, ο μεγάλος Ευρωπαίος φιλόλογος, που ακόμα τον έχουν για αυθεντία, να λέει ότι μπροστά στον Ιωάννη τον Εξηρίας, λέει, τον Εξηρίας ελληνόφωνο ρήτορα, όλοι οι άλλοι κλασικοί ρήτορες της αρχαιότητας μοιάζουν με χειρόνακτες. Καταλαβαίνετε τώρα ότι το Άγιο Πνεύμα κάνει την επιφάνειά του σε αυτούς τους ιεράρχες και σε όλους τους άλλους τους οποίους αυτοί εκπροσωπούν, και δίνουν αυτό το ωραίο μάθημα στον κόσμο ότι ελάτε κοντά στον Χριστό. Εδώ δεν υπάρχει μόνον αυτή η απλή αλήθεια την οποία αναζητήσετε τόσα χρόνια μάτια, αλλά και η ομορφιά της αλήθειας, και τελικά η αλήθεια είναι μόνον ομορφιά, δηλαδή είναι μόνον ουσία όμορφη, δεν υπάρχει ασκήμια. Και έτσι ο παγκόσμιος πολιτισμός, μετά από μάτια αναζήτηση του ιδανικού του μέσα σε τόσους αιώνες, βρίσκει τελικά εκπλήρωση στα όνειρά του. Οι τρεις ιεράρχες πήραν όλα τα όνειρα όλου του κόσμου και τα έκαναν πραγματικότητα, και τα έφτιασαν μπροστά στους ανθρώπους και τους είπαν τα αρχαία παρήλθαν, ήδου γέγονε κενά τα πάντα. Κενά και παλαιά και εκεί, λοιπόν. Κενά και παλαιά, είδατε, δεν ξεχώριζαν οι αρχαίοι, είπαν τα παλαιά γίνανε κενά. Και με αυτόν τον τρόπο κρατήσαμε τη μνήμη των παλαιών, μάθαμε πού είναι τα λάθη τους και τα πήραμε και τα σωτηρέψαμε, δηλαδή τα φέραμε μέσα στη σωτηρία, και γίνανε άνθρωποι που ήταν μέχρι πριν διώκτες του χριστιανισμού, όπως ας πούμε γίνανε οι αυτοκράτορες της Ρώμης στο πρόσωπο του Μεγάλου Κωνσταντίνου, γίνανε βασιλίσεις Απόστολοι. Οπότε πού είναι τα παλαιά, πάει, καταργήθηκαν. Πολύ ωραίο. Επίσης θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε, κατά τη γνώμη σας, τι ήταν το καινούριο στη φιλανθρωπία, γιατί άνοιξαν τόσο πολύ το θέμα της φιλανθρωπίας οι τρεις ιεράρχες. Δεν το άνοιξαν πολύ, το άνοιξαν, διότι δεν υπήρχε. Μάλιστα. Δεν υπήρχε η φιλανθρωπία, η λέξη αγάπη, λέει εκεί στην πολιτεία, ότι είναι αρνητικός όρος, γιατί λέει ο άνθρωπος που αγαπάει νικέται από ένα συναίσθημα και ζημιώνει από αυτό το πράγμα, γιατί παραδίδει κάτι από τον εαυτό του, πολύ ή λίγο, στον άλλον, πράγμα το οποίο είναι αντίθετο με την λογική και τη βιολογία. Οπότε φέραν και δημιούργησαν για πρώτη φορά τη φιλανθρωπία και έκαναν τους κυρίους να θέλουν αδελφούς τους, τους δούλους. Άρα οι δούλοι έπαψαν να είναι δούλοι και οι κυρίοι έγιναν δούλοι κυρίου. Αγάπησαν τους φτωχούς, τους αρρώστους, και σκύψαν επάνω τους. Εκεί στο Θουκυδίδη λέει ένας ομιλητής, ο Αλκιβιάδης, λέει ότι εμείς, λέει, όταν είμαστε φτωχοί ου προσαγορευόμεθα, δεν μας μιλάει κανένας γιατί είμαστε φτωχοί και αδύνατοι. Εδώ πέρα ειδικά με τους φτωχούς μιλήσαν οι ιεράρχες και άνοιξαν τις βασιλιάδες τους και κάναν τη φιλανθρωπία τους. Όλοι του και οι τρεις, αλλά και όλοι οι άλλοι εργάστηκαν μέσα στο λαό, όχι μονάχα διδακτικά αλλά και θεραπευτικά και ιαματικά, και σκύψανε ιδιαίτερες τους στοχούς. Για σκεφτείτε ότι η μόρφωση, η γραμματική μόρφωση ήταν κτήμα μόνο των πλουσίων και των ευπόρων γενικά στον αρχαίο κόσμο. Κανένας στοχός δεν μπορούσε να μάθει γράμματα. Τώρα τα μοναστήρια έγιναν σχολεία και άνοιξαν τη μόρφωση στον κόσμο. Δεν είναι μικρό πράγμα αυτό. Για πρώτη φορά έχουμε
ανθρώπους και συγγραφείς που δεν λένε ότι υπήρξε γόνος πλουσίας οικογενείας όπως είναι όλοι οι συγγραφείς της αρχαιότητας, αλλά ήτανε φωτισμένοι άνθρωποι του Θεού και πολλοί από αυτούς προερχόμενοι από τις κατώτερες τάξεις τις κοινωνικές. Ας πούμε ο Κοσμάς ο Μελωδός ήταν ένας σκλάβος που τον εξαγόρισε ο πατέρας του Δαμαστινού, του Ιωάννη του Δαμαστινού, και τον έβαλε κοντά στο γιο του, σαν γιο του, και βγήκε εισάξιος, αντάξιος του θετού αδερφού του αυτός ο σκλάβος, ο εξαγορασμένος, που διδάχτηκαν και οι δυο αυτοί παράδερφοι, διδάχτηκαν από έναν άλλον σκλάβο, έναν άλλον Κοσμά, που τον εξαγόρασε ανάμεσα από τα πίθη που φέρναν οι πειρατές των σκλάβων των πειρατών, και τον έκανε δάσκαλο στα παιδιά του. Πράγματα πρωτάκουστα, ανύπαρκτα στην αρχαιότητα. Είδαν λοιπόν τη φιλανθρωπία σαν μοναδική έκφραση της χάρης του Θεού που έρχεται περισσότερο στους φτωχούς και τους αδυνάτους. Για να πει ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος ότι, ξέρετε, οι φτωχοί, λέει, που υποφέρουν τη φτώχεια τους με ευχαριστία, δεν χρειάζονται καμιά άλλη άσκηση για να κερδίσουν παράδεισο. Τους αρκεί η παινία τους. Οπότε έγινε υπόθεση παραδείσου η φτωχία. Και όμως για να μην γίνει και πειρασμός και για να την αντέχουν οι άνθρωποι, έσκυψαν από πάνω τους οι ιεράρχες μας. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μιμούμενος και αυτός στον Βασίλειο, έτσι θέλησε να φτιάξει ένα λεπροκομείο. Αλλά αντέδρασαν γύρω του οι άλλοι οι πλούσιοι που είχαν τις επαύλεις τους γύρω από αυτό το μέρος που ήθελε να κάνει το λεπροκομείο, γιατί θα τους χαλούσε την τιμή των οικοπαίδων τους. Είχε συγκρούσεις κοινωνικές χάρη των φτωχών. Και με τη Βασίλισσα συγκρούστηκε χάρη της φτωχής χείρας. Και είναι ένα από τα πολλά παραδείγματα αυτό. Και έτσι λοιπόν κάνανε όχι μονάχα προσωπικούς αγώνες φιλανθρωπίας, αλλά και κοινωνικούς αγώνες. Δηλαδή μέσα στην κοινωνιολογία της εποχής εκείνης, και μάλιστα την προοδευτική κοινωνιολογία, την φιλολαϊκή κοινωνιολογία, έχουν περίοπτη θέση. Και όσα έκαναν θα μπορούσαν να πούμε ότι είναι διαχρονικά, θα μπορούσαν να λάβουν χώρα σε κάθε κοινωνία, σε κάθε εποχή. Και λαμβάνουν χώρα. Εγώ καμαρώνω τον Αρχιεπισκοπό μας που τόσο πολύ αγωνίζεται για τους φτωχούς όπως ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Και όχι μόνο τον Αρχιεπισκοπό, και όλους τους επισκόπους μας και τους ιερείς κατά ενωρίαν και τους πιστούς. Τα πληρώματα των εκκλησιών που αυτή την ώρα έχουν ανοίξει αγκαλιά, μεγάλη του Χριστού αγκαλιά, και αγκαλιάζουν τον απελπισμένο κόσμο που κάθε μέρα ακούμε τόσες αυτοκτονίες. Και βλέπετε ότι άφησαν υπογραμμών οι τρεις ιεράρχες φιλανθρωπίας. Κάτι, σας το επαναλαμβάνω, άγνωστο στην αρχαία ελληνική ιστορία, όχι μόνο ελληνική, και παγκόσμια ιστορία. Οι Εβραίοι ακόμα, ας πούμε, θεωρούσαν ότι οι φτωχοί και οι άνθρωποι που γεννιούνται με ορισμένα ελαττώματα είναι τιμωρημένοι από το Θεό για τον προγόνο τους. Ναι. Πράγματα που τα καταργεί η Εκκλησία μας στο Ευαγγέλιο και φέρνει στη μέση το ότι αυτοί είναι οι προνομιούχοι, τους φτωχούς. Ο Απόστολος Παύλος τους αποκαλεί Αγίους. Αγίους, και ο Χρυσόστομος το λέει και ρητά αυτό το πράγμα. Η φιλανθρωπία των Τριών Ιεραρχών είναι η μεγάλη κοινωνική επανάσταση που δείχνει ότι μόνο όταν αγαπηθούμε αδερφικά μέσα στο πνεύμα του Χριστού μπορούμε να σηκώσουμε τα οικονομικά μας προβλήματα. Ο Χρυσόστομος είπε τον επαναστατικότερο κοινωνιολογικό λόγο που υπάρχει. Λέει ότι τα πλούτη που έχουν, λέει, οι πλούσιοι, τα κλέβουν από τους φτωχούς, λέει. Όχι ότι τα κλέβουν με την κοινή έννοια, αλλά εφόσον τα έχουν την ώρα που τα στερούνται οι φτωχοί, σημαίνει ότι είναι των φτωχών λεφτά που τα έχουν στα θησαυροφυλακιά τους και τους τα έχουν κλεμμένα. Καταλαβαίνετε ότι αν δούμε με το τι συμβαίνει σήμερα σε όλο τον κόσμο και μάλιστα αυτές τις μέρες στην Ελλάδα, θα διευρύνουμε πάρα πολύ τον κύκλο των ανθρώπων που έχουν να δώσουν λόγο, γιατί έχουν τα λεφτά τους κατατεθειμένα στις τράπεζες ή οπουδήποτε αλλού, την ώρα που άλλοι άνθρωποι πεινούνε
και ξέρουμε πόσο ο δυτικός πολιτισμός έχει εκμεταλλευτεί τον τρίτο κόσμο εις βάρος του τρίτου κόσμου. Εσείς το γνωρίζετε από πάρα πολύ κοντά και το ξέρω αυτό. Ο τρίτος κόσμος αυτή την ώρα ζει σε φτώχεια που δεν μπορεί να περιγραφεί. Ακούγονται ακόμα ηχούν στα αυτιά μου τα λόγια τους που λένε «Δεν ξέρετε κύριε τι θα πει φτώχεια». Και επεκτείνεται ο τρίτος κόσμος. Που και εδώ φτωχοί είσαστε και δεν βρίσκετε πολλά πράγματα, τι να πάρετε από εμάς. Λέει «Δεν ξέρετε τι σημαίνει φτώχεια», γι' αυτό τα λέτε αυτά. Λοιπόν, και είναι αυτοί οι λαοί οι οποίοι παράγουν τις πρώτες ύλες με τις οποίες δουλεύουν όλες οι βιομηχανίες του δυτικού κόσμου. Αυτή την κολοσιαία αμαρτία ενός ολόκληρου πολιτισμού την πληρώνουμε και πρέπει να την πληρώσουμε, όχι επειδή ο Θεός εκδικείται, αλλά επειδή με αυτά τα βάσανα που φέρνει ύστερα δημιουργεί έναν έλεγχο συνειδήσεως και υπάρχει ελπίδα κάποιοι να ξυπνήσουν και να πούν τι κάνουμε εμείς. Για να προχωρήσουμε μπροστά, έτσι, γι' αυτό γίνεται όλο αυτό. Να προχωρήσουμε μπροστά, κοιτάξτε, έχουμε εμείς τώρα αποδείξεις του Θεού ότι πάμε λάθος. Είναι η μετεράστια διάδοση της κατάθλιψης. Ο δυτικός κόσμος, όλος ο πολιτισμένος, οι αναπτυσσόμενες χώρες, είναι χώρες λαών με κατάθλιψη. Είναι χώρες λαών που χωρίς τόνους από ναρκωτικά πάσης φύσεως, σκυρά και μαλακά, δεν μπορούν να ζήσουν. Αυτά όλα είναι ειδοποιήσεις και δείχνει ο Χριστός μας με αυτόν τον τρόπο τους τρεις ιεράρχες και λέει «Για κοιτάξτε εκείνοι ποια κοινωνία πάλεψαν να διαμορφώσουν, που δεν επιτρέπονταν στο Βυζάντιο ένας ευκατάστατος άνθρωπος να έχει κλειστή την πόρτα του». Και όχι μόνο την αυλόπορτα ανοιχτή έπρεπε να την έχει για να μπαίνει μέσα ο κάθε ξένος και φτωχός, αλλά και την πόρτα του σαλονιού του, αυτή την κεντρική πόρτα που έμπαινε στο μεγάλο χολ που αποτελούσε και το σαλόνι του σπιτιού, έπρεπε να την έχει ανοιχτή και να είναι στρωμένο τραπέζι επάνω με φαγητά έτοιμο, όποιος περνάει απ' έξω να μπαίνει μέσα να τρώει. Αυτά τα πράγματα δεν είναι τυχαία πράγματα, δεν είναι γραφικά απλώς όπως θα τα λέει κανείς σήμερα. Είναι μεγαλειώδης αναμόρφωση της κοινωνίας με στόχο την Βασιλεία του Θεού. Δηλαδή οι τρεις ιεράρχες επιχείρησαν και προσπάθησαν και κατάφεραν σε μεγάλο βαθμό να κάνουν τη γη αυτή που την πατούμε με τα τόσα της βάσανα να την κάνουν προσομοίωση της Βασιλείας του Θεού. Και αυτό είναι το όνειρο του καθενός μας ανθρώπου. Γιατί πότε κλαίμε? Κλαίμε όταν κάτι που μας συμβαίνει δεν συνιστά Βασιλεία του Θεού, αλλά συνιστά εξορία. Όταν πονάμε, όταν πεινάμε, όταν κρυώνουμε, όταν μαλώνουμε, όταν αδικούμαστε, είμαστε εκτός Βασιλείας του Θεού. Και όταν κάποιος μας παρηγορήσει για όλα αυτά και μας θεραπεύσει τους πόνους μας, τότε λέμε να ξαναγυρίζουμε στην αίσθηση της Βασιλείας του Θεού, την οποία περιμένουμε. Από την εξορία στην πατρίδα. Έτσι φαίνεται. Κύριε Γανώτη, τι πρότυπο ιεράρχου δίνουν σήμερα οι τρεις ιεράρχες? Ναι, βέβαια, δίνουν πρότυπο ιεράρχου πρώτα-πρώτα το πρότυπο της απόλυτης πτωχίας. Τη θεωρούν βασική προϋπόθεση για να είναι καλός ηγέτης κανείς, πνευματικός. Πράγμα το οποίο το μετέδωσαν ύστερα και στους πολιτικούς ηγέτες, θα το δούμε σε λίγο. Ναι, πρέπει να είναι πανφτωχός. Η φτώχεια είναι η πολυτέλεια, είναι η αριστοκρατικότητα όλων των ηγετών. Και έχουμε και τον Ιωάννη Βατάντζη που ήταν πράγματι φτωχός. Φτωχός και μάλιστα μάλωνε το γιο του που βγήκε μια μέρα στο κυνήγι και φορούσε βασιλικά ρούχα. Δεν τρέπεσε, λέει, να χρησιμοποιήσει με τα ξωτά ρούχα για να πας να κάνεις την ύγη την ώρα που ο κόσμος δεν έχει τι να φορέσει, και τον μάλωσε και απόδειξε ότι η πτωχία έγινε ιδανικό και στους βασιλιάδες. Και έχουμε και τόσες βασίλισσες, άγιες γυναίκες σαν την Πουλχερία, οι οποίες όλη την ημέρα φορούσαν τα βασιλικά τους για να διακονούν το λαό τους, αλλά το βράδυ τα βγάζανε, φορούσαν τρίχινα ρούχα κατάσαρκα και πέφτανε κάτω από το κρεβάτι τους.
για να ταπεινωθούν, να ξεφτελίσουν το σαρκείο τους. Πράγματα τα οποία τα διδάχτηκαν από τους ιεράρχες. Ακόμα μας δίδαξαν οι ιεράρχες να μην τρομάζουμε από την αμαρτία. Για σκεφτείτε που μερικοί ηθικολόγοι λένε ότι άχρη δεν μπορώ να ακούω αυτά που λένε οι ιεράρχες για όλο για την αμαρτία και την καταδίκη των ανθρώπων για την κόλαση κτλ. Οι ιεράρχες ειδικά μας δίδαξαν ότι ο Θεός τους αμαρτωλούς αγαπάει, γιατί δεν έχει άλλους να αγαπήσει, όλοι είμαστε αμαρτωλοί, και ότι δεν περιφρονεί καθόλου τον άνθρωπο στην πιο μεγάλη πτώση του, ώστε να λέει ο Γιάννης ο Χρυσόστομος ότι ο Κύριος ηράστη πόρνης, ερωτεύτηκε την πόρνη ανθρωπότητα που θα έπρεπε να τη συγχαθεί, να τη φτύνει, και όμως την ερωτεύτηκε, όχι απλώς τη συγχώρεσε, και την έκανε γυναίκα του, την έκανε εκκλησία. Αυτά τα πράγματα πετάνε στα σκουπίδια και τους ανθρωπισμούς των Ευρωπαίων που μας προβάλλουν ως ουμανιτέ, ουμανιτέ και χαλάνε τον κόσμο, και την ηθικολογία, την κάθε ηθικολογία, ακόμη και την κοσμική κοινωνιολογία, τους οικονομολόγους, αυτούς που τους θεωρούν κλασικούς. Τα πάντα, όλη την κοσμική σκέψη, την κοσμική ζωή, την κοσμική φιλοσοφία την γελιοποιούν, την ξεγυμνώνουν και την γελιοποιούν, και στη θέση τους βάζουν όχι μια καλύτερη ιδέα, όχι μια σωστότερη σκέψη, όχι μια τελειότερη φιλοσοφία, αλλά βάζουν τον όντα των ψηλαφητών Χριστών, τον οποίον τον μεταδίδουν. Γι' αυτό είδατε πόσο επρόσεξαν τη Θεία Λειτουργία οι ιεράρχες μας, γιατί μέσα στη Θεία Λειτουργία λατρεύεται και τρώγεται, ανήκουν στο πράγμα για τους αρχαίους, ο αληθινός χειροπιαστός Θεός. Πάντως, έτσι όπως μας τα λέτε, ανατράπηκαν όλα με την έλευση του Χριστού στην ζωή μας, στη γη. Ανατράπηκαν όλα, ήρθαν τα πάνω κάτω. Ήρθαν τα πάνω κάτω, και τώρα εξαρτάται από εμάς αν θα είμαστε στα πάνω ή στα κάτω. Γιατί έχουμε την ελευθερία να παραμείνουμε στα κάτω. Αν μελετήσει κανείς τη σημερινή ζωή και αν δει πώς διατυπώνεται και μέσα στα μέσα ενημέρωσης, θα δούμε ότι πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί άνθρωποι, ιδιαίτερα αυτοί που έχουν τα υψηλά αξιώματα πολιτικά και εκπαιδευτικά δυστυχώς και κοινωνικά κτλ., βρίσκονται στα κάτω ακόμα. Δεν έχουν ανέβει επάνω, και επάνω ανεβαίνουν τα φτωχά και τα εξουθενημένα, τα μωρά του κόσμου, οι πιο ταπεινοί και απλοί άνθρωποι, οι φτωχοί, οι άνθρωποι που ελέγχουν τη συνείδησή τους, οι άνθρωποι που εξομολογούνται, που λειτουργούνται, που κοινωνούν, που πιστεύουν ότι είναι οι πιο αμαρτωλοί του κόσμου. Αυτοί είναι στα επάνω τώρα και προσκαλούν και τους άλλους, όπως κάνετε αυτή την ώρα εσείς, που προσκαλείτε τα κάτω να έρθουν επάνω. Και έτσι, με αυτά και με αυτή την ευχή, να σας ευχαριστήσουμε που μας μιλήσατε για τους τρεις ιεράρχες και μιλήσατε στην καρδιά μας. Την ευκαιρία. Να είστε καλά, κύριε Γανώτη. Ευχαριστούμε και πάλι. Να ευχόμαστε εμείς πάντοτε να είναι σχολική εορτή και να το λέμε με καμάρι αυτό οι τρεις ιεράρχες. Θυμόμαστε, φίλοι μας, σε ένα βιβλίο που διδάσκει γαλλικά στα παιδιά του γυμνασίου στην δημόσια εκπαίδευσή μας εδώ, να πούμε ότι εκεί βρίσκουμε την εορτή των τριών ιεραρχών ως εορτή για το σχολείο γενικά, χωρίς να αναφέρεται σε τίποτα, και σαν αργία. Αυτό είναι που δεν μας τιμά. Ο νομπελίστας μας
ποιητής, ο Γιώργος Σεφέρης, έλεγε: τα γράμματα είναι από τις πιο ευγενικές ασκήσεις και από τους πιο υψηλούς πόθους του ανθρώπου. Η παιδεία είναι ο κυβερνήτης του βίου. Και επειδή οι αρχές αυτές είναι αληθινές, πρέπει να μην ξεχνούμε πως υπάρχει μια καλή παιδεία, εκείνη που ελευθερώνει και βοηθά τον άνθρωπο να ολοκληρωθεί σύμφωνα με τον εαυτό του, και μια κακή παιδεία, εκείνη που διαστρέφει και αποστεγνώνει, και είναι μια βιομηχανία που παράγει τους ψευτομορφωμένους και τους νεόπλουτους της μάθησης, που έχουν την ίδια κύβδηλη ευγένεια με τους νεόπλουτους του χρήματος. Σήμερα, λέει ο Δημήτρης Νατσιός, ο δάσκαλος, επερίσσευσαν οι νεόπλουτοι του χρήματος και της μάθησης, αυτοί που συνάζουν γνώσεις με αποκλειστική φροντίδα της προαγωγής και του εισοδήματος, εν τούτης, υπάρχουν ακόμη άνθρωποι με καλή και αληθινή παιδεία. Δεν σταμάτησε ποτέ ο μικρός και ευλογημένος αυτός τόπος να αναδεικνύει πνεύματα, φωτοβόλα. Είμαστε μια χώρα μικρή. Ποτέ δεν είχαμε υψηλό κατά κεφαλήν εισόδημα. Το εντός της κεφαλής όμως εισόδημα των Ελλήνων επλεώναζε, δάνεισε απλόχερα τον πλούτο του και σ' άλλους λαούς. Από τους 25 αιώνες αδιάλειπτης πνευματικής παραγωγής, δύο από αυτούς η ιστορία τους τίμησε, τους επρίκησε με το ένδοξο και αθάνατο επίθετο, ο Χρυσούς Αιών. Σεμνύνεται ο αρχαίος ελληνικός κόσμος για το χρυσό αιώνα του Περικλή. Έλαμψαν τότε τα λαμπρά αυτά πνεύματα, οι γονέοι της ανθρωπότητος, όπως τους ονομάζει ο Μακρυγιάννης, ο Σοκράτης, ο Πλάτων, ο Αριστοτέλης. Συνηθίζεται να λέγεται πως οι τρεις ιεράρχες πέτυχαν τη σύνθεση χριστιανισμού και ελληνισμού. Η αλήθεια είναι πως πέτυχαν να προφυλάξουν αυτή τη σύνθεση από ακρότητες φιλοσοφικές και αιρετικές που ήθελαν την απορρόφηση του ενός από το άλλο στοιχείο. Γιατί, Κύριε, οι τρεις ιεράρχες είναι προστάτες των γραμμάτων της παιδείας μας? Το ερώτημα μου το απίφθινε μαθητής μου, παιδί της έκτης δημοτικού. Το ερώτημα του ομολογώ με έφερε σε δύσκολη θέση. Οι προστάτες άγιοι της παιδείας είναι εξοβελισμένοι από την παιδεία μας. Στο γλωσσικό μάθημα που συστήνει τον άνθρωπο ως πνευματικό και ηθικό όν, δεν συναντά ο μαθητής του δημοτικού ούτε ένα κείμενο των τριών ιεραρχών, ενώ παρελάβουν οι μέτροι και οι αθήμαντοι. Εμποτισμένοι εδώ και 170 χρόνια από το πνεύμα των βαρβάρων, από τους ξενοτροφείς καλαμαράδες και λογίους, θεωρούμε τη ομοιοσύνη, το Βυζάντιο, ως περίοδο σκοταδισμού. Για να γίνουμε σαν τα φωτισμένα έθνη της Ευρώπης, πρέπει να αποκηρύξουμε το πάτριον θρήσκευμα και παν ελληνικών, όπως έγραφε ο καθηγητής Βαρναρδάκης πριν από 150 χρόνια. Οι ασκητικές μορφές των τριών ιεραρχών, η όλο αγάπη για τον συνάνθρωπο ζωή τους, η απάρνηση του πλούτου και της καριέρας τους δεν χωρούν στην κοινωνία που έχει ως στόχο το να περνάμε καλά, την ευδαιμονία, την κοινωνική αναρρίχηση με οποιαδήποτε μέσα. Αναμαθάμε εδώ και δεκαετίες τα ξυλοκέρατα της δίθεν πολιτισμένης Δύσης, που βρίσκεται στα όρια της νευρικής κρίσης, και δεν σπεύγουμε να ξεδιψάσουμε από την πηγή την αστήρευτη που λέγεται λόγος των πατέρων της Εκκλησίας. Επειδή είμαστε άνθρωποι, δεν μπορούμε να περιφρονούμε τους ανθρώπους, να λόγια αγιασμένα
από το στόμα του μεγάλου βασιλείου που ίδρυσε ολόκληρη πόλη, τη Βασιλιάδα, όπου διακονούσε τους ελάχιστους αδελφούς του Χριστού. Στην Ενωμένη Ευρώπη δεν πάμε ως απόγονοι του Σοκράτη μόνο. Αυτό μας κάνει κωμικούς. Όταν μπήκαμε στην ΕΟΚ το 1979, η γαλλική εφημερίδα Le Monde έγραψε: «Καλωσορίζουμε τη χώρα της Υλοκαλίας, τη χώρα του Βασιλείου, του Γρηγορίου, του Χρυσοστόμου. Αυτόν περιμένει η Ευρώπη από μας, το φιλόκαλο άνθρωπο, τον φίλο του καλού, τον Άγιο, τον άνθρωπο που όμως, έλεγε ο Χρυσόστομος, είναι πλούσιος. Όχι γιατί έχει πολλά, αλλά γιατί δεν έχει ανάγκη από τίποτα. Το τι μας χρειάζεται, μας το λέει ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, ψυχή και Χριστός σας χρειάζονται. Αυτά τα δύο, όλος ο κόσμος να πέσει δεν μπορεί να σας τα πάρει, εκτός και αν τα δώσετε με το θέλημά σας. Όπου ψυχή είναι η παράδοσή μας, η γλώσσα, τα ίση και τα έθιμά μας και Χριστός η Ορθόδοξη Εκκλησία, αυτοί που τίμησαν και δόξασαν οι τρεις φωστήρες οι πάνσεπτοι, οι πυρσέσαντες διαθείων δογμάτων την οικουμένη, η μελήρητη ποταμή της σοφίας, οι διδάσκαλοι, ουμόνων λόγων αλλά και έργων, οι τρεις ιεράρχες, οι προστάτες της παιδείας και των παιδιών μας». Τρεις ιεράρχες. Θα είχαμε πολλά να πούμε, ο χρόνος όμως, όπως μου λέει ο Βαγγέλης, δεν μας το επιτρέπει. Η κυρία Παγών από τη Θήβα θαυμάζει τις μουσικές σου επιλογές, Βαγγέλη, και την ευχαριστούμε. Κυρία Παγώνα μας, να είστε καλά. Κύριε Νίκο, από τα Καλύβια, θερμές ευχές και σε εσάς. Και κυρία Τσιφάκη από Καλύπολη, να είστε καλά, ευγνωμονούμε για την αγάπη σας. Και κοντά μας ήταν οι εκδόσεις Ταμούλη, Άθος και Άθος Παιδικά. Εδώ υποβάλλουμε τα σέρι μας. Θα τα πούμε αύριο την ίδια ώρα. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας. Με τη Σοφία Χαζή.